Τον αγώνα προσφέρουν τα κουφώματα πλάσμα. Κουφώματα συνθετικά, κουφώματα αλουμινίου, πόρτες, αισθητική ποιότητα. Μοντέρνα φιλοσοφία με μηχανήματα τελευταίας τεχνολογίας στην περιοχή της Θεσσαλονίκης. 28ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Νέων Μουδανιών με τηλέφωνο 2392 091 000. Φίλοι και φίλες, γεια σας. Βρισκόμαστε εδώ στο γήπεδο του Σχολαρίου, όπου θα συμμετάσχουμε το παιχνίδι μεταξύ του Απόλλων Κάτω Σχολαρίου και της Αναγέννησης Αγίου Ιωάννη, διαιτητής κ. Γασπαράτος, με Λαζαρίδη και Πάσχου η βοηθή στα πλαίσια της Α κατηγορίας και του συγκεκριμένου τρίτου ομίλου της Α κατηγορίας. Και έναρξη του αγώνα, πίσω Μαρμαρίδης. Έβγαλε ο Τρενταφυλλίδης αριστερά. Ανδρέου θα γεμίσει. Πέρασε από όλους την μπάλα. Γαβράς στο σουτ και πολύ μεγάλη ευκαιρία. Ο Γαβράς ήταν αυτός που πήγε να πλασάρει και τελευταία στιγμή ο Μινοβγίδης όμως θα πιάσει την μπάλα. Μπροστά ο Ανδρέου για τον Απόλλωνα. Βαγγελόπουλος. Πόρε Βαγγελόπουλος. Μπαίνει μέσα Βαγγελόπουλος και θα σφίξει ο διαιτητής. Είναι μέσα στην περιοχή, θα σφίξει πέναλτι. Για να δούμε. Μέσα στην περιοχή πρέπει να είναι και ο διαιτητής θα σφίξει την ασκάτη των ποινών, ο κ. Γασπαράτος. Πέναλτι, δηλαδή τη φάση, το μαρκάρισμα που έγινε πάνω στον Ευαγγελόπουλο, ο οποίος μπήκε δυνατά. Βαγγελόπουλος παίρνει φορά. Ευαγγελόπουλος το κέρδισε και Ευαγγελόπουλος εκτελεί και 1-0. Ευαγγελόπουλος τα έκανε όλα. Κέρδισε τον πέναλτι, εκτέλεσε τον πέναλτι, έκανε το 1-0 και έτσι έχουμε Απόλλων Κάτω Σχολαρίου. Αναγέννηση Αγίου Ιωάννη 1-0 με το πέναλτι του Ευαγγελόπουλου. Εκτελεί ο Νάκος μέσα στην περιοχή. Ματούλας σταθεί, μπάρα θα καταλήξει out. Ραντζισκάκης τώρα. Αλτσίδης, θα κάνει μια κάρτα εκεί για τον Μπάχο, Μπάχος μόνος του και offside, θα σηκώσει ο βοηθός, offside, δεν μετράει αυτή η φάση ως φάση μη γενόμενη. Θα τη βγάλει ο Σαββαίδης κατευθείαν σε σούτ και μπάλα πάνω από το οριζόντιο δοκάρι. Παραλίγο εκεί πήγαινε πίσω ο Χατζόπουλος, πιθανόν να την απόκρουε πήγαινε μέσα, η μπάλα να καταλήξει μόλις out. Κουτρότσιος, η κόντρα από τον Γαβρά. Ευαγγελόπουλος, πέρασε Ευαγγελόπουλος. Ευαγγελόπουλος, τεντατέτ, βγαίνει Ευαγγελόπουλος και θα χάσει μεγάλη ευκαιρία. Κόρνερ Ευαγγελόπουλος, ο οποίος άλλη μια φορά θα δημιουργήσει ρήγμα, θα πλασάρει και μπάλα κόρνερ. Δεύτερο δοκάρι, κεφαλιά, μέσα στην περιοχή, πιο μακριά η μπάλα. Βγάλει για τον Νικολάου, κατευθύνει Νικολάου πάνω στην κίνηση, θα βγει ο Νικολάου, θα πιάσει την μπάλα. Τον αγώνα προσφέρουν τα κουφώματα πλάσμα. Κουφώματα συνθετικά, κουφώματα αλουμινίου, πόρτες, αισθητική ποιότητα. Μοντέρνα φιλοσοφία με μηχανήματα τελευταίας τεχνολογίας στην περιοχή της Θεσσαλονίκης. 28ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Νέων Μουδανιών με τηλέφωνο 2392 091 000. Ξεκινάμε εδώ στο Σχολάρι δεύτερο ημίχρονο, φίλοι και φίλες, όπου έχουμε το πρώτο ημίχρονο το 1-0 για την ομάδα του Απόλλων Κάτω Σχολαρίου.
Είναι το φάουλ αυτό. Σαββαίδη, πρόσεξε! Σαββά, πάρε παίκτη άμα υπάρχει! Πλάτη του κουντρό! Θα γίνει σέντρα στο πίσω δοκάρι. Θα πέρασε με μπάλα κατά τα δίχτυα. Και η μπάλα στα δίχτυα, αυτό το ψιλοκρεμαστό που θα γίνει από τον Αντρέο και 2-0. Αυτή η σέντρα σουτ που έγινε με πολύ φάλτσο θα καταλήξει στο γάμα της εστίας του Μινοβγίδη. 2-0 για τον Απόλλωνα κάτω σχολαρίο. Αριστερό πλασέ και ψιλοκρεμαστό σουτ. Βγάζει ο Νίκου πάνω στο Τζανκόλι. Τζανκόλι πάντα για τον Νικολάου. Νικολάου μέσα με Νικολάου, το σουτ και η μπάλα πάνω από τα δοκάρια του Μινοβγίδη. Καλή φάση, καλή ευκαιρία για την ομάδα του Απόλλωνα κάτω σχολαρίου, αυτή με τον αρχηγό τον Νικολάου. Παίζει λέει ο διαιτητής. Καφές η σέντρα, η κεφαλιά, μέσα στην περιοχή κεφαλιά που έγινε από τον Ευαγγελόπουλο, την έβγαλε ο Λαμπρογέργος. Είναι μακριά η μπάλα, τον Ιδρόγλου, η κεφαλιά του. Για να το Φραντζεσκάκη μέσα στην περιοχή. Θα κάνει και το σουτ, δυνατό σουτ που έγινε εκεί από τον Αντωνιάδη. Η μπάλα θα φύγει παράλληλα. Θα βγάλει και το Φραντζεσκάκη, δεν μπορεί να περάσει το Φραντζεσκάκη, Τσίλης, θα κάνει το σουτ το Τσίλης. Καλά το αδεγμένο το σουτ του Τσίλη και κόρνερ. Διάδης Νικολάου για τον Καφές μόνος του, είναι να πλασάρει. Τρενταφυλλίδης τώρα. Νικολάου πέρασε έξυπνα Νικολάου. Μπαίνει στην περιοχή Νικολάου και ανατροπή η οποία είναι έξω και κίτρινη κάρτα στον Παπουλή. Για να το φάουλ αυτό, ετοιμάζει να εκτελέσει ο Καφές. Καφές εκτελεί. Η μπάλα βρει το δοκάρι. Πολύ καλά εκτελεσμένο αυτό το φάουλ του Καφέ. Νέο σουτ. Η μπάλα θα καταλήξει κόρνερ. Και ο Παπουλής για τον Τσίλη. Θα βγει και ο Καφές, θα πλασάρει ο Καφές. Η μπάλα out. Θα βγάλει την μπάλα και είναι ο Καφές. Καφές θα πλασάρει.